προχωράμε στον επόμενο. Λοιπόν, το επόμενο σχολείο είχε φέτος πλούσια αλλά και πολυδιάστατη παρουσία. Έκανε τραγούδι, podcast, εκπομπές, συνεργασίες με άλλα σχολεία και γι' αυτό το λόγο και του αξίζει ο ειδικός έπαινος πολυδιάστατης ραδιοφωνικής δημιουργίας 2025. Αυτό το σχολείο είναι το Ημερήσιο Γυμνάσιο Καλοχωρίου Θεσσαλονίκης. Ραδιόφωνο που εκπέμπει από το Γυμνάσιο Καλοχωρίου σε όλη την Ελλάδα. Από τα λόγια στις πράξεις είναι ο τίτλος που επιλέξαμε για το podcast που δημιουργήθηκε από μαθητές και μαθήτρες της γάμα τάξης του σχολείου μας με στόχο την ανάδειξη θεμάτων που σχετίζονται με την προσβασιμότητα των ατόμων με οπτική αναπηρία. Όλοι μαζί μπορούμε και προχωρούμε. Μια συνεργασία μαθητών του Γυμνασίου Καλοχωρίου και των μαθητών του παραρτήματος του Κέντρου Εκπαίδευσης και Αποκατάστασης Τυφλών στη Θεσσαλονίκη. Και καλούμε για να παραλάβουν το βραβείο τους εκπροσώπους από το σχολείο. Συγχαρητήρια. Καλησπέρα σε όλους. Εκπροσωπούμε το Γυμνάσιο Καλοχωριού, τη ραδιοφωνική μας ομάδα. Να ευχαριστήσουμε και την τρίτη καθηγήτρια της παρέας, την κυρία Μπουτούρη Άννα, που δεν μπόρεσε να είναι εδώ μαζί μας απόψε. Και οπωσδήποτε θα θέλαμε για τη φετινή χρονιά να ευχαριστήσουμε τις εκπαιδευτικούς, την υπεύθυνη των εκπαιδευτικών προγραμμάτων του Κέντρου Εκπαίδευσης και Απασχόλησης Τυφλών Θεσσαλονίκης, γιατί το πρόγραμμά μας στηρίχθηκε σε αυτή τη συνεργασία, την κυρία Ζούμα Δήμητρα και την κυρία Καλαμάρα Θανασία. Ευχαριστούμε πολύ. Το ραδιόφωνο που εκπέμπει από το Γυμνάσιο Καλοχωρίου σε όλη την Ελλάδα.